Πρέπει οπωσδήποτε να χαλάσετε το αυτοκίνητο του Σιρίλο. Πηγαίνετε σπίτι του. Μη φύγετε από εκεί αν δεν το κάνετε. Σύμφωνοι. Πάμε, Ρικ. Πρώτα να αλλάξετε εμφάνιση. Χρειάζεται να κάνετε το Σιρίλο να νομίσει ότι είσαστε φτωχοί. Τα ρούχα που φοράτε τώρα δεν θα τον πείσουν. Να ο Σιρίλο. Το βρήκαμε επιτέλους. Τι κοιτάτε? Τι ωραίο αυτοκίνητο. Δεν μοιάζει για παιχνίδι. Αφού δεν είναι παιχνίδι, έχει μηχανή όπως έχουν τα αληθινά αυτοκίνητα. Και θα πάει σε αγώνα την Κυριακή. Τι νος είναι? Δικό του. Σοβαρά? Αλήθεια είναι δικό σου αυτό? Ναι, δικό μου. Και από πού το βρήκες? Μου το χάρισε ο μπαμπάς μου. Είναι δύσκολο να το οδηγήσεις? Όχι, εύκολο. Ξεκινάς και κουνάς το λευγέ των ταχυτήτων. Όπις δεν έχει. Αφού σου λέω ότι είναι όπως τα αληθινά αυτοκίνητα. Για οδήγησε το, Έρικ. Πιάσε το τιμόνι και βάλε ταχύτητες. Να δούμε αν λένε αλήθεια. Μου επιτρέπεις? Καλά. Είναι το πιο όμορφο πράγμα που έχω δει στη ζωή μου. Τυχερός είσαι, ενώ εμείς οι δύο. Εσείς τι? Οι μπαμπάδες μας είναι φτωχοί. Και η ζωή είναι δύσκολη. Ναι, πολύ δύσκολη. Θα μ' άρεσε πολύ να μπω εδώ μέσα. Έστω και για μια βόλτα γύρω από το τετράγωνο μονάχα. Και εμένα επίσης. Αφού όμως δεν είμαστε φίλοι σου. Δεν με ενοχλεί. Αφήνω να το οδηγούν κι άλλα παιδιά γιατί κι εγώ ήμουν φτωχός κάποτε. Δηλαδή θα μας αφήσει να κάνουμε μια βόλτα? Μπες μέσα και κάνε μια βόλτα μεγάλη. Ευχαριστώ. Και εσύ μπορείς να κάνεις μια βόλτα. Καλύτερα να πάω μαζί του, να δω αν ξέρει να οδηγεί. Ξέρεις να βάζεις πρώτη? Ναι. Ο μπαμπάς μου οδηγεί ένα φορτηγό και μου μάθε. Σιρίλο, αυτούς τους δύο δεν τους γνωρίζεις και δεν πρέπει να δίνεις το αμάξι σου στον καθένα. Όταν ο μπαμπάς μου δεν είχε ακόμη κερδίσει στα λαχεία, πάντα οι συμμαθητές μου δάνειζαν τα παιχνίδια τους, Λαουρίτα. Δεν πρέπει να είμαστε εγωιστές. Εντάξει. Θυμάσαι πως μας είπε ο Χόρχε να χαλάσουμε το κυβότιο ταχυτήτων? Ναι. Πρώτα βάζουμε μπρος τη μηχανή. Μετά πρώτη απότομα. Μετά Δευτέρα. Μετά πάλι πρώτη. Ύστερα Δευτέρα και έτοιμο. Εμπρός, κάντο. Πρώτη. Δευτέρα. Λες να το χαλάσαμε κιόλας? Μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Εκείνα το. Δεν προχωράει. Να αφήσουμε εδώ το αμάξι και να φύγουμε πρωτού μας βρούνε. Πάμε. Εμπρός. Εμπρός. Χόργε. Εδώ Έρικ. Το κάναμε. Χάλασαμε το αυτοκίνητο του γιου του Μαραγκού. Σοβαρά? Είναι τόσο χαζός που μας άφησε να το οδηγήσουμε. Ακολούθησα τις οδηγίες. Η μηχανή έκανε ένα θόρυβο παράξενο και σταμάτησε. Εντάξει. Ευχαριστώ. Είστε αλήθεια πολύ καλοί φίλοι. Ιδίως όταν πληρώνεστε.